Τι ανάρτηση είναι αυτή ρε? Αράχνη, Spider Tracks. Εσύ με το κουραστικό, την κουραστική δουλειά, δώσε και παρό γρήγορα από πάτε. Πάγωσαμε. Θα τελειώνουμε. Κάντε κάτι ο γύρος ζέσταμα. Έτσι στο πλέον θα είναι οι αγώνες τρόφι, κάπως έτσι θα είναι, θα έχει και τέτοια εμπόδια. Παναγιώτη έτοιμος! Να λες και το χρόνο. Κάτσε να σου κάνω μια φωτογραφία, περίμενε. 2011! Θα το ρίξεις! Εργάτη ρε παιδιά! Βάλε τον εργάτη πλάγια εδώ ρε! Τζολάκ! Σε αυτό εδώ ρε, τάκα τάκα! Μακριά πάνε λίγο! Τζολάκ! Πάνε στο επόμενο μα είναι! Μίτσο! Από εδώ! Εδώ, σε αυτό! Όχι ρε κύριε! Έλα! Κοντά ρε! Πέρασε το 2 φορές από όλα τα δέντρα αυτά εδώ! Εντάξει, πέρασε! Άρα το ρογγέλι, πότε χιλιάρικα και τόσο. Όπα! Ποιο τόνι ρε μαλάκα, κάνετε ρε μαλάκα. Μαλάκα θα καμηθεί, δεν πρόκειται να βγει δεν τι κάνει ρε μαλάκα. Ω παρούλι, ω! Πούπουλο, 2,5 τόνους. Βάλα τα γάτσε όλα και τα βρίσκει. Όχι, μεγάλα δεν τα γάτισαν. Ο Ρούλης τα έκανε γιατί με είπε. Θα τα καλάσει και θα με κεράει τώρα. Έξω, ξεδίο, μας πατήσει. Δώσ' το πουλάκι μου, δώσ' το. Μπράβο, τον πέρασε. Πάρε φόρα και θα πηδήξω τώρα, κοίτα δείξω. Θα πηδήξω τώρα, θα πηδήξω. Το κορμό ρε. Έχει να πάω στη Θεσσαλονίκη, εγώ ψάχνω Ρουλή! Έτσι έκανες εσύ εδώ εκεί! Φορτώσεις και χόμπα! Κάνε ρε μαλάκα, όλα πουτάνα, όλα. Από την κουστία κανένα. Δεν του πάρει και όχι φόρτα τι έπαθε.
Πίσω και μία, δώσ' το! Μαμά! Έτσι! Έτσι, έτσι! Εκεί το τιμόνι σου! Εκεί όπως είσαι! Ωραίος! Έτσι! Έτσι! Μπράβο, μπράβο, μπράβο! Έλα, 2 μέτρα θες και βγήκες. Έλα, έλα, έλα! Έτσι! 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 Έλα, έλα, έλα! Τέλος! Τέλος! Χαλάρωσε τον εργάτη. Χαλάρωσε λίγο! Χαμογέλασε και λίγο με τη λασπίτσα στη μαπίτσα. Έχει και κοκοράκι όμως. Όπα, έχετε θυμάται, όπα. Περίμενε, περίμενε. Πολύ λάσπη. Σώπα ρε, σιγά τη λάσπη. Περίμενε, να δεις. Είναι πλάκα το TCP, περίμενε το νησιώσει. Τι μαλάκες κάνανε αυτόν τον αγώνα ρε εσύ. Τι διοργάνεται να πάνε φυλακή ρε γάμο. Τι είναι αυτή είναι σκοτώστρεμα από το πράγμα. Ρημάξαμε τα αυτοκίνητά μας εδώ πέρα μέσα. Ποιο είναι το επόμενο πλήρωμα, παιδιά, που θα ξεκινήσει? Και μας ακούς. Έλα, περνάει. Και τι, έχει εργάτη καλό για να ανέβει εδώ? Τράβα λίγο τον ημάντα καταρχήν να πάει στα μάτια. Εκεί είναι κομμένο. Ωραία δουλεύει, σαν δημοτική μηχανή. Όπως είσαι. Εκεί. Δεν μπορεί ρε μαλάκα. Βάζει Δευτέρα. Βασίλη, γιατί λαχάνιασες? Σφαγμένα είναι. Ναι, δεν υπάρχει τέτοιο αμάξι. Καλά δουλεύει το αμάξι, αλλά σαν ανάρτηση. Άφηνε εργάτη, θα πέσει ίσια. Έλα λίγο πιο κάτω. Αλλιώς. Μιχάλη, θα δείξτε λίγο του σήματος και όχι παγκώσει. Ελάτε παιδιά όλοι μαζί. Έφυγε το ερωτήριο! Όχι, εντάξει.